Γιαννίδου, χρόνια πολλά σε όλους και όλες, όσοι γιορτάζετε, όσοι δεν γιορτάζετε, καλησπέρα σας απλώς. Ελεύθερον το εύψυχον και η αλήθεια είναι ότι τέτοια, πώς να το πω, απενοχοποίηση του εθνικού στοιχείου δεν την περιμέναμε με αριστερή κυβέρνηση. Να πες παρακαλώ το εμβατήριο. Παρακαλώ. Τέλειο. Ο λόγος για τον οποίο σήμερα, κυρίες και κύριοι, ξεκινάμε με το «Περνάει ο στρατός της Ελλάδος φρουρός και κάθε της εχθρού ο σκληρός τιμωρός» δεν είναι μόνο επειδή μπαίνουμε σε μια εβδομάδα όπου το εθνικό φρόνημα θα τονωθεί από τα γλέντια και τις παρέλασεις επ' ευκαιρία της επετείου της Παλαιγενεσίας, ούτε μόνο επειδή ο Αλέξης Τσίπρας, μαχητικός ως Έλλην, διεκδικεί τα δίκαια της φυλής στο Βερολίνο ενάντια στην κακιά κυρία Μέρκελ. Το έχουμε διότι σαν σήμερα το 1999 απεβίωσε ο Διονύσιος Βυσβάρδης. Διονύσιος Βυσβάρδης, γνήσιο τέκνο της Επτανήσου, ο οποίος σε ηλικία μόλις 25 ετών το 1935 συνέθεσε το εμβατήριο. Παρακαλώ. Ωραίο πράγμα. Τους στίχους για το «Περνάει ο στρατός» τους έχει γράψει ο τότε ταγματάρχης Κωνσταντίνος Γκικόπουλος. Ο Διονύσιος Βυσβάρδης... Όπα, έχουμε Μέρκελ. Πάμε με το εμβατήριο από πίσω, μπορούμε ή δυνατόν? Ωραία.